Ναι. Εγώ δεν θέλω και τόσο πολύ να σου πω την αλήθεια. Δεν με νοιάζει. Κάτσε ρε, πώς θα το περάσουμε, αυτό δεν μπορούμε να το περάσουμε. Ξεψύχησε! Τι μου την μπήκε τώρα? Α, γεια σου. Καλημέρα. Ωραία, ξεψύχησε μπροστά μου ο Νίκος. Δεν θα πάω τα λέει. Ω, Χριστός και πάει. Γεια σου. Γεια σου μπρο. Γεια σου μπρο. Αντίο μπρο. Τι θε, ο Τζαμάλ, φύγε. Δεν θέλω να είμαι μέρος του γκάνγκ σου. Δεν θέλω. Άσε με. Α, σκάλες. Ωραία. Να ανέβω. Δεν με ακολουθάει ο Τζαμάλ. Έχασα τον Τζαμάλ, κυρίες και κύριοι. Δεν είναι πλέον μαζί μου. Ο Χριστός και η Παναγία. Κάτσε, κοιτάζουμε και το ταβάνι λίγο γιατί... Ω! Πήγαινε! Γιατί την έπαθα καλά χθες. Τι έχει εδώ πέρα, τίποτα? Α, έχει. Πάμε. Α, κάτσε, εδώ πέρα είχαμε ξανάρθει. Εδώ πέρα μας κυνηγούσε κι άλλο τζάμα. Πού πάω? Όπα. Τι είναι αυτό εδώ πέρα? Κυρίες και κύριοι, βρήκα κάτι εξαιρετικό μέσα σε αυτό το κτίριο, δεν ξέρω βασικά τι είναι. Γιατί προσπαθώ να γίνω YouTuber μέσα σε game, δεν ξέρω. Γεια σου φίλε, γεια σου φίλε! Αντίο φίλε! Βοήθεια! Βοήθεια! Όχι, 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 όχι. Όχι, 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 μπρόσκι, μπρόσκι, άσε μας, άσε μας, μπρο, μην το κάνουμε αυτό, μην το κάνουμε. Κυρίες και κύριοι, με κυνηγάει αυτός ο αδερφός. Γιατί το κάνουμε αυτό, γιατί το κάνουμε αυτό? Σταμάτα, φύγε. Αντίο. Και ο Τζαμάλ. Από πού είχα έρθει εγώ? Έρχεται. Το σκυλί με κυνηγάει, βοήθεια. Ο Χριστός και η Παναγία από εδώ. Όχι. Γεια σου σκυλί. Α, φύγε από μπροστά τώρα. Α, ο Χριστός και θα πεθάνω. Άκλα αυτός. Jesus Christ. Φύγε! Μπορώ ρε. Καλά πάρα τα Άγγελε. Ρε. Ωραία. Πάμε. Τι παθαίνει το χέρι μου? Νίκο, σταμάτα να με σπρώχνεις. Γεια σας κυρίες και κύριοι, εδώ πέρα πάλι στο κτίριο. Την προηγούμενη φορά δεν κατάληξε καλά, αλλά αυτή τη φορά πάει καλύτερα. Πες γεια Νίκο. Αντίο Νίκο. Όχι ρε, μην αγχώνεσαι. Όχι, από εκεί έχει τα λέιζερ. Από εδώ πάμε. Όχι ρε. Α! Δεν γίνεται αυτό! Τώρα γιατί γίνεται αυτό, ας πούμε? Λοιπόν, έχουμε πρόβλημα. Θα πεθάνω. Κάτι κόκκινο. Τι κάτι κόκκινο, τώρα είναι αντίο. Πού είναι? Ω! Μου έριξε! Όχι. Την κάμερα, Νίκο, την κάμερα, όχι. Μην φύγεις χωρίς την κάμερα. Άμα φύγεις χωρίς την κάμερα έχει τελειώσει. Γεια σας κυρίες και κύριοι, τελευταία μέρα μάλλον, πάμε να πεθάνουμε για το content. Πάμε στο κεφάλι, πλάκα. Ωραία. Έκλεισε το record γιατί μπορούσε να στείλει πάρα πολύ με το record. Πειράζει, μεσία. Κάνω εγώ. Παρ' όλα αυτά έχω κάνει καλό record, την κόκκινη μαλακιά με κυνηγούσε για να το βάλει στο βίντεο. Εμένα αυτή με πυροβόλησε με λέιζερ και με σκότωσε με τη μία. Ναι, εμένα τα λέιζερ τα πέφερα. Ναι, το είδα. Δεν πήγε και ιδιαίτερα καλά όμως, έπρεπε να το φας το λέιζερ, ξέρω εγώ.
Ωραία. Πηδάμε. Γιατί πέφτει τσακούρα να τα κάτω. Έχεις έτσι. Άλλαξε. Τώρα δεν έχει λέιζερ. Ναι, αλλάζει κάθε τόσο. Α, έχεις φακό. Ναι, έχω ένα. Α, ναι, σωστά έζησες εσύ. Όπα, κόκαλο. Βρήκαμε Όχι και τα ένα βάνια, κόκαλο. τελέ. Το προσέχω το ταβάνι, Νίκο. Ναι, έτσι Creepy. έτσι πες και πριν λίγο και πέθανες. Ναι, αλλά δεν φταίω εγώ, ρε. Αυτό σπόναρε εκείνη τη στιγμή που περνούσα, κυριολεκτικά. Εσύ πέρασε από εκείνο το σημείο, δεν έπαθες τίποτα. Εγώ πέρασα και πέθανα. Α, για κάτι έχω μεγάλο παπατάει. Ναι, και εγώ το άκουσα για λίγο αυτό και με ανησυχεί, αλλά καλά θα είμαστε λογικά. Λέτε τι κάτω. Καλά θα είμαστε λογικά. Καλά θα είμαστε λογικά. Ο Χριστός κυπάνει, τι έγινε. Τι. Δεν ξέρω, μου πετάχτηκε ο Τζάμς και ρίχος. Α! Μια αράχνη. Νίκο! Με πέταξε που γάμισε το σπίτι. Νίκο! Βοήθεια, με κυνηγάει μια αράχνη! Βοήθεια! Νίκο! Νίκο! Νίκο, πού είσαι? Ω Χριστός και η Παναγία! Α! Νίκο! Βοήθεια! Νίκο! Νίκο! Γιατί πάλι μόνος μου? Πού πήγε ο Νίκος? Amber Alert. Ένας βρικόλακας χάθηκε. Ο Χριστός και η Παναγία. Αυτές είναι οι τελευταίες μου στιγμές στον πλανήτη Γη, λογικά. Θα τις κάνω record, να υπάρχουνε, μπας και το βρει κανένας. Ωραία. Ίσως και να βγω ζωντανός από εδώ. Ίσως, μεγάλο ίσως. Τι είσαι εσύ τώρα? Γεια σου. Οκ. Αντίο. Ο Χριστός και η Παναγία, τι κάνει αυτός? Τι κάνει? Βοήθεια! Βοήθεια! Μη! Άσε με, μη! Όχι ρε μαλάκα. Αντίο. Είχες πεθάνει τόση ώρα ρε μαλάκα. Όχι, εγώ ξέφυγα Ρε μαλάκα. και βρήκα την σκάλα και με βρήκε μια μεγάλη κουράδα η οποία με ρούφηξε σε μια δίνη και με σκότωσε. Εδώ πέρα πάλι, κυρίες και κύριοι, βλέπουμε τον Νίκο και βλέπουμε και Ωραία, εμένα έλα, πάμε. και πάμε να Απλά πεθάνουμε. κάνω record. Αλφα και live. Ίσως πρέπει να κάνουμε πως είμαστε YouTubers, φίλοι. Ίσως πρέπει να γίνουμε GL Show. Αλλά δεν μπορώ να φωνάζω. Όχι, δεν γίνομαι GL Show. Ρε που να... Έχει ο Χριστός και να μου πει γίνει GL Show, δεν θα γίνει. Ωραία. Λέιζερ αριστερά, αλλά θα πάω. Πάμε, ξέρω εγώ. Κοιτάξτε τα laser εδώ πέρα, αυτά είναι πολύ Ναι, απαιτητικά. κοίτα το laser. ταβάνι, Άγγελε. Το κοιτάζω και το ταβάνι, βασικά δεν το κοιτάζω το ταβάνι. Ένα γιγάντιος γλόμπος, μαλάκα στο Γιωβάνο, έτσι είναι. Κοίτα και το Άγγελε. ταβάνι. Τι έγινε? Α, Δεν το βλέπεις τώρα, μαλάκα, τι ναι, έτσι το είναι. βλέπω. Τι είναι αυτά, γιατί περνάει έτσι. Δεν ξέρω. Πάμε να... Ω! Είναι Το blender. blender! Είναι blender. Jesus Christ! Μαλάκα κάνει charge πάνω. Μας επιτίθεται το blender, Νίκο! Ο Χριστός. Ω, Jesus Christ! Έρχεται, το ακούω. Καλά είναι. Έλα. Καλά είμαστε. Καλά είναι το άγγελο στο λίγο ακόμα, δεν έχει πάει καλά. Good. We good.
We Gucci, Νίκο. Καλά είμαστε, όχι δεν είμαστε. Το θυμάσαι? Το θυμάμαι κι αυτό, ναι. Όσοι έχουν δει τα αρχικά βίντεο. Βέβαια. Συχαίνομαι τη ζωή μου. Πέτα την κάμερα. Ναι, περίμενε. Βασικά, μπορώ να την πετάξω καν. Να σε βάλω βίντεο τώρα, να το μπορέσω. Έλα. Πάρε και το φακό μου. Ωραίος, τον έπιασε λίγο. Ναι, αντίο σας παιδιά, εγώ θα πεθάνω. Πάρε και το φακό μου, Νίκο. Ωραία, τα αφήνω όλα πάνω σου όσο εγώ ξεψυχάω σιγά σιγά. Οκ, αντίο. Καλά περάσει. Λοιπόν, παιδιά, ο Άγγελος ξεψύχησε. Όχι, ακόμα ξεψυχάω, εδώ είμαι. Γεια σας κυρίες και κύριοι, πάμε πάλι μέσα. Νίκο, για πηδά. Αντίο, Νίκο. Κατεβαίνω. Ναι, τα βάνεις, κάπου τα βάνεις σίγουρα. Ναι, εγώ κοιτάζω συνέχεια τα βάνη. Καλά, εδώ πάμε κάτω, εδώ κάτω δεν έχει τα βάνεις. Έχει κάτι όμως εκεί πέρα, Νίκο. Κάτι που... Πού? Είχε κάτι εκεί πέρα. Εκεί πέρα, κυριολεκτικά, Πού? εκεί πέρα έτρεχε κατά πάνω μου, Νίκο. Πού του? Ξαφανίστηκε. Τι έγινε? Ωραία, πού πάμε, κάτω ή δεξιά? Πάμε κάτω. Πάμε από εδώ. Πόρτα. Όπα, έχει ένα κόκαλο εδώ. Και δεν έχει τίποτα στο Ταβάνι. ταβάνι. Μια σπονδυλική στήλη. Θα φτιάξουμε τον εξόντια με τόσα. Οπ, κι άλλο ένα κρανίο. Κρανίο τσεκ. Κρανίο τσεκ. Ου! Ο Τζαμάλ! Νίκο! Ας τον Τζαμάλ να σε πιάσει. Ας τον Τζαμάλ να σε πιάσει, ρε. Για το content, ρε. Ας τον να σε πιάσει. Όχι. Κάτι μικρό μας. Α! Είναι κι άλλο! Είναι κι άλλο! Ω! Τι είναι αυτό! Τι είναι αυτό, ρε! Με έπιασε! Νίκο, βοήθεια! Νίκο! Νίκο! Το παλεύω! Νίκο, το παλεύω, βοήθεια! Πέθανα. Γεια σας κυρίες και κύριοι, πάλι στο εργοστάσιο, πάμε να πεθάνουμε πάλι. Ξεκάθαρα. Θα είναι 2 φορές. Δεν έχουμε μαζέψει content, το έχετε δει καν το content, απλά πεθαίνουμε. Έχουνε δει ένα. Ωραία, για κάνε record εδώ πέρα. Νίκο, είσαι έτοιμος? Όχι ρε μαλάκα, μην θα αποφύγεις από πάνω. Εδώ πέρα την πτώση πρέπει να την πιάνουμε, ρε. Είμαι χλαπάτσα. Τι έχει στα αριστερά? Laser, πάρτε laser. Δεν πάμε στα laser. Ωραία, από εδώ, Νίκο! Πες μου πως το φτάνει. Προφανώς το φτάνω. Το βλέπει η κάμερα. Αυτό το βλέπει, ναι. Ωραία. Το κακό το πράγμα το οποίο δεν θέλουμε να μας πιάσει. Πάμε από την άλλη. Το ταβάνι κοιτάμε. Πάμε και το ταβάνι κοιτάμε. Νίκο! Ήρθε η ώρα να... Ήρθε η ώρα να κάνεις record, Νίκο, πού είσαι? Ο Χριστός και η Παναγία. Νίκο, σε παρακαλώ. Νίκο, σε παρακαλώ. Νίκο, please. Πες μου πως ο Νίκος είναι εδώ. Νίκο, παίζει να είσαι εδώ? Δεν παίζει, Ωραία, λοιπόν, για να δούμε. Κουνιέται ο Νίκος? Δεν κουνιέται ο Νίκος. Ο Νίκος δεν κουνιέται. Είναι η κατάρα του κάμεραμαν. Όποιος έχει την κάμερα πεθάνει. Νομίζω ότι δεν με πυροβόλησε και πρέπει να πέσα πάνω στο γρανάζ απλά και να πέθανε έτσι. Έπεσε πάνω στο γρανάζι και... Ναι, γιατί πήδηξα το φόβο μου. Έλα εδώ. Έλα εδώ ρε βλάκα.
Δες εδώ τι βρήκα για τον Νίκο. Κρανίο Δες εδώ. τσεκ. Έλα εδώ. Κρανίο τσεκ. Περίμενε. Κάτσε κίνητος γάμο. Κρανίο τσεκ. Κάτσε κίνητος. Κρανίο Κρανίο τσεκ. τσεκ. Ου. Πάμε. Πώς το κρανίο έτσι, έχει στήματα έτσι. Κάνα άκρη ρε μαλάκα. Πάμε, για κάνε record, για κάνε record. Εκτόση. Πάμε. Μπροστά ξέρεις. προχωράμε, ταβάνι κοιτάμε. Νέο μότο. Ναι, όχι. Νέο σλόγγαν. Να ξέρεις, έχω να σου δείξω μετά, μόλις δεις τα record. Βρήκα πώς να Νίκο, ακούγεσαι περίεργα. Νίκο. Το βλέπεις Ναι. αυτό. Κάνε το record. Νίκο, ακριβώς από κάτω σου είναι οι κουράδες σου. What the fuck, μαλάκα κάποιος έχισε. Η σπονδυλική μου στήλη. ρε μαλάκα. Η σπονδυλική μου στήλη. Πάμε. Από εδώ δεν έχει τίποτα. Άγγελε, αυτά δεν θα γίνει άμα πες πάνω στο damage. Ναι, τα αποφεύγω γενικά εγώ σε αντίθεση με κάποιους άλλους. Ναι. Ω Χριστό, κάνε τον Τζαμάλ. Κάτσε, έλα, εδώ, πάμε. Κάνε με record. Για τα views. Ο Τζαμάλ με κάνει αγκαλίτσα. Και φεύγω. Ωραία, πάμε. Όχι, Νίκο. Ευθεία. Έρχεται ο Τζαμάλ αργά, αλλά έρχεται. Μαλάκα, πώς έκανε καλύτερα τον Τζαμάλ, μαλάκα, το κοινό σαν λιγκάρι. Ο Τζαμάλ είναι απλά αγκαλίτσας, είναι γλυκό παιδί. Α, Γεια σου, σκάλες. Έχει σκάλες. Ωραία, φύγαμε. Μια λεφτά ρε μαλάκα, έχει 65% φίλοι. Πάμε να κάνουμε record κάτι πάνω. Μαλάκα, 65%. Κάνε και κάνα vlog εδώ πέρα έτσι μικρό. Εδώ πέρα, κάνε record εμάς. Δεν πειράζει ρε, κάνε λίγο. Παίζουμε Tuber Simulator εδώ. Το κρανίο Αυτό το μου. Call of Fortress, εδώ είναι η κατάρα μας. Το κρανίο μου. Α, έλα εδώ, κάνε με record. Να ζει κανείς ή να μη ζει. Ιδού η απορία. Σταμάτα το record. Έβγαλε εγώ το λόγο μου.